Πρόκειται για προπαγανδιστική εκστρατεία φόβου. Με την προκήρυξη των εκλογών θα θεωρηθεί η χώρα σε επιστοτικό γεγονός. Όχι δα. Λέτε αυτή τη στιγμή στον ελληνικό λαό ότι με το που προκηρύσσονται εκλογές στη χώρα, η χώρα είναι σε επιστοτικό γεγονός. Εγώ δεν είπα αυτό. Δεν κινδυνολογώ. Ο Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς καλεί τους βουλευτές να αποτρέψουν το κλίμα φόβου και την πολιτική αβεβαιότητα. Δεν κινδυνολογώ. Πρέπει όλοι οι βουλευτές να καταλάβουν ότι δεν υπάρχει χρόνος για αυτά τα οποία συζητούν. I hate to disappoint them, but there is no time. Εσείς είστε ένας άνθρωπος ο οποίος ψηφίσατε χθες όχι και έχετε πει ότι όταν θα έρθει η προεδρική εκλογή θα το σκεφτείτε κάπως διαφορετικά. Έτσι ακριβώς. Ήρεμος και χαμογελαστός. Η Ελλάδα του 2014 δεν είναι η Ελλάδα του 2011. Αναμφισβήτητα. Το ότι σήμερα τίποτα δεν θυμίζει που βρισκόμασταν πριν 2 χρόνια, το ξέρετε. Αναμφισβήτητα. Το ότι βγαίνουμε τώρα από τα μνημόνια και από την κρίση, και αυτό το ξέρετε. Αναμφισβήτητα. Πάμε παρακάτω, είναι ο Γρηγόρης Ψαριανός. Δεν ασχολούμαστε με τον κύριο Ψαριανό. Ο οποίος το έχει πει δημοσίως σε κάθε παρέμβασή του ότι πρέπει αυτή η Βουλή να ψηφίσει πρόεδρο της Δημοκρατίας. Θα το ρίξουμε το σύστημα από μέσα. Γιατί τώρα το λες αυτό έτσι? Γιατί έτσι. Εσείς η εκτίμησή σας είναι ότι μπορεί η κυβέρνηση μετά τη χθεσινή ψηφοφορία να βρει και άλλους σαν και εσάς? Τι έχω κάνει, πείτε μου! Κάποιοι γελάνε, κάποιοι με χλευάζουν. Δεν κινδυνολογώ. Πώς δεν Λέω κινδυνολογείς? ότι η χώρα αυτή τη στιγμή με αυτά τα οποία ακούγονται στο εσωτερικό της και στο εξωτερικό της βρίσκεται σε κίνδυνο. Κυρία Βούλτεψη. Δεν κινδυνολογώ. Εγώ εκτιμώ αυτό που κάνει σήμερα το Πασόκ. Ναι, κύριε Πρόεδρε, από το Πασόκ και εγώ και η οικογένειά μου. Το ότι καταθέτει ένα πρόγραμμα ανασυγκρότησης της χώρας. Ο Παπαντρέου, ο Ανδρέας ο Παπαντρέου με έκανε εθνικιστή, ναι. I like this party of PASOK because it's the best to govern the Greece. Έτσι ακριβώς. Έχω ζαλιστεί, Μάρα, και θέλω να θέσω δημόσια ένα ερώτημα. Αν τους φώναζε ο Σαμαράς αύριο και τους καλούσε να μπουν στην κυβέρνηση, θα έλεγαν όχι? Και...